Ξέρετε ότι από τη γενοκτονία των Ποντίων θα πάμε στην τραγωδία των ημερών και της περίοδου και αναφέρομαι βέβαια στην τραγωδία της Ουκρανίας, καθώς οι δράσεις, οι πρωτοβουλίες και οι εκδηλώσεις με βασικό στόχο να βοηθηθούν αυτοί οι άνθρωποι στον τόπο τον οποίο βέβαια συνεχίζεται ο πόλεμος μετά την ρωσική εισβολή, με αφορμή την ρωσική εισβολή. Συνεχίζονται λοιπόν αυτές οι δράσεις και στην περιοχή της Χερσονήσου είναι δεκάδες αυτές οι οποίες έχουν πραγματοποιηθεί από τον Φλεβάρι μέχρι και σήμερα. Θέλω να πάμε λίγο στην Χερσόνησο και να συναντήσουμε τον κύριο Γιάννη Μιλάκη. Είναι πρόεδρος της κοινοφελούς επιχείρησης στο Δήμο Χερσονήσου, προκειμένου να αναφερθούμε σε μια συλλογή ειδών πρώτης ανάγκης, η οποία βρίσκεται σε εξέλιξη και οργανώνεται από την κοινοφιλή επιχείρηση του Δήμου Χερσονήσου. Την καλησπέρα μας, κύριε Μιλάκη. Κύριε Παναγιωτόπουλε, σας ευχαριστούμε για άλλη μια φορά και εσάς και τους συνεργάτες σας που μέσα από την εκπομπή σας συνδράμετε κι εσείς ώστε να μαθευτεί η δράση μας και όλοι μαζί να συγκεντρώσουμε όσο περισσότερα είδη πρώτης ανάγκης μπορούμε για τους συνανθρώπους μας στην Ουκρανία που είναι λυπηρό εν έτη 2022 να λέμε ακόμα για πολέμους και να χρειάζεται να ενεργοποιούμε τους ανθρώπους για να συνδράμουν με ό,τι έχουν και ό,τι μπορούν να προσφέρουν ώστε να τους βοηθήσουμε με τα γεγονότα που συμβαίνουν το τελευταίο διάστημα. Να πάμε λίγο στο πρακτικό σκέλος, δηλαδή πώς μπορούμε να βοηθήσουμε, κύριε Μιλάκη. Βεβαίως. Μπορούμε να βοηθήσουμε. Τα είδη πρώτης ανάγκης είναι τρόφιμα μακράς διαρκείας και είδη ατομικής υγιεινής και φαρμακευτικό υλικό. Αναλυτικά γράφονται στις κοινοποιήσεις που δημοσιεύουμε στη σελίδα της κοινοφελούς επιχείρησης του Δήμου Χερσονήσου. Και είμαστε σε επικοινωνία με τον Παγκρίτιο Σύλλογο Ουκρανών που εδρεύει στο Ηράκλειο, όπου και εκεί θα παραδοθούν ό,τι συγκεντρώσουμε εδώ στο Δήμο μας. Οπότε καλούμε τον κόσμο ό,τι μπορεί και όπως μπορεί να βοηθήσει και εκείνος, ώστε να στείλουμε στους συνανθρώπους μας να βοηθήσουμε κι εμείς όπως μπορούμε. Είναι αυτές οι δράσεις αλληλεγγύης και στήριξης που ακόμα και αν έχουν περάσει, πάμε στους 3 μήνες της ρωσικής εισβολής, δεν σταματούν όμως οι κριτικοί με το δικό τους τρόπο όπως μπορούν ευκαιρία ακριβώς να το δείχνουν και να συνεχίζουν όλοι μαζί σαν μια μεγάλη ανθρώπινη αλυσίδα να βοηθούν τον άμαχο πληθυσμό σωστά, της Ουκρανίας. Σωστά, κύριε Μιλάκη, η ανταπόκριση είναι τεράστια από την πρώτη στιγμή εκεί των δημοτών της Χερσόνησο. Αυτό ακριβώς, η αλήθεια είναι ότι οι συνδημότες μας έχουν βοηθήσει τα τελευταία 2 χρόνια πάρα πολύ. Έχουμε περάσει διάφορα και στο Δήμο μας, έχουμε ζήσει αρκετά. Ευελπιστούμε και ευχόμαστε όλοι μας να είναι η τελευταία δράση που πραγματοποιούμε με τέτοιο θέμα και να μην ξανασυμβεί κάποιο δυσάρεστο γεγονός ώστε να χρειαστεί να μπούμε στη διαδικασία να συλλέγουμε ήδη πρώτης ανάγκης για συνανθρώπους μας και να περάσει όλο αυτό, να μπορέσουμε να μιλήσουμε μόνο για χαρές. Μάλιστα, οπότε ελπίζουμε πάμε να επαναλάβουμε, το κύριε Μιλάκη, Δευτέρα Παρασκευή, σωστά, Λιμένας Χερσονήσου. 7.30. Δευτέρα έως και Παρασκευή, 7.30 με 3.30. Η σταθμή συγκέντρωσης είναι στα γραφεία της κοινοφελούς επιχείρησης στην πρώην Αμερικάνικη βάση. Ναι. Και στο κέντρο ημερήσιας φροντίδας ηλικιωμένων στο Λιμένα Χερσονήσου, στον πρώτο όροφο. Μάλιστα. Λοιπόν, καλή επιτυχία και βέβαια όσοι μπορούμε να βοηθήσουμε να το πράξουμε άμεσα. Να είστε καλά, κύριε Μιλάκη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Λοιπόν,